Επιτρόπου Περιβάλλοντος, κυρία Τέος Επίτροπε Περιβάλλοντος, κυρία Αντιδήμαρχη Ελατσιών, κυρία Αντιδήμαρχη Γερίου, κύριε Διευθυντή του Τμήματος Περιβάλλοντος, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι. Σας ευχαριστούμε πολύ για την εδώ παρουσία σας και για τη διαχρονική στήριξή σας στον οργανισμό μας. Έχουμε οργανώσει μια όμορφη βραδιά και ευχόμαστε να την απολαύσουμε όλοι, όπως αρμόζει σε μια τόσο σημαντική εκδήλωση απονομής τιμής σε πρωτοπόρες εταιρείες του τόπου μας. Σήμερα είναι μια ιδιαίτερα σημαντική μέρα για εμάς. Κλείνουμε αισίως 10 χρόνια από την ουσιαστική ενεργοποίηση του οργανισμού μας. Το τότε δύσκολο εγχείρημα, η δημιουργία του πρώτου συλλογικού συστήματος ανακύκλωσης αποβλήτων, έχει πλέον πάρει σάρκα και οστά και παράγει αξία για τον τόπο μας. Σύμφωνα. Συνεργάτες, μαζευτήκαμε απόψε εδώ για να τιμήσουμε τους πρωτοπόρους της Green Dot Κύπρου και σας ευχαριστώ θερμά για την εδώ παρουσία σας. Ήταν το καλοκαίρι του 2004 όταν το ΚΕΔΕ ίδρυσε την Green Dot προεξάρχοντος του φίλου Μάριο Τσακή και της ζητούσε δραστηριοποίηση της Green Dot επί του εδάφους. Η Κύπρος μόλις είχε γίνει μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και ο χρόνος δεν μας έπαιρνε. Έπρεπε αμάν να λειτουργήσουν συλλογικά συστήματα ανακύκλωσης. Θα του δώσω ένα σήμα της Green Dot. Αγαπητέ Μάη, κυρίες και κύριοι, θέλω θερμά να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση σε αυτήν την σημαντική εκδήλωση. Είναι χαρά και τιμή μου να είμαι σήμερα μαζί σας και να έχω μάλιστα την ευκαιρία να απευθυνθώ σε ένα τόσο εκλεκτό ακροατήριο. Η Green Dot Κύπρου συμπληρώνει 10 χρόνια ζωής. 10 παραγωγικά χρόνια με σημαντικά επιτεύγματα σε τοπικό επίπεδο αλλά και με διακρίσεις σε ευρωπαϊκό και διεθνές επίπεδο. Είναι συνεπώς η πλέον κατάλληλη ευκαιρία για την απόδοση της οφειλόμενης τιμής στις πρωτοπόρες επιχειρήσεις που συνένωσαν τις δυνάμεις τους και έδωσαν λύση σε ένα κέριο περιβαλλοντικό ζήτημα εφαρμόζοντας την Ευρωπαϊκή Νομοθεσία για τις συσκευασίες. Η δραστηριοποίηση και η επιτυχία της Green Dot Κύπρου αναδεικνύει κατά την άποψή μου δύο σημαντικά στοιχεία. Πρώτον, ότι η οικονομία και η οικολογία πρέπει και μπορούν να βαδίζουν μαζί. Το δεύτερο είναι ότι ο ιδιωτικός τομέας μπορεί και πρέπει να διαδραματίσει πρωταγωνιστικό ρόλο σε ένα σύγχρονο κράτος και σε μια ανταγωνιστική και παραγωγική οικονομία. Μπορεί να δώσει λύσεις, να καθοδηγήσει την κοινωνία και να ηγηθεί στην προσπάθεια για τον εξυγχρονισμό και τις θετικές αλλαγές. Καλησπέρα. Θα αποφύγω και εγώ τις προσφωνήσεις για οικονομία χρόνου. Πρέπει να πω ότι είναι με χαρά και με συγκίνηση που είμαι σήμερα 10 χρόνια μετά. Εγώ ήρθα στην Green Dot στις 25 του Μάη 2005 ως το πρώτο στέλεχος και θεωρώ ότι 10 χρόνια μετά μπορούμε να πούμε ότι σε μεγάλο βαθμό τα στελέχη, καθώς επίσης και τα συμβούλια που διοίκησαν τον οργανισμό, έχουν καταφέρει σε μεγάλο βαθμό να φέρουν εις πέρα στο έργο για το οποίο μας έδωσετε εντολή, μετόχοι του οργανισμού. Έχουμε δημιουργήσει αυτό το βιβλιαράκι που είναι μπροστά σας, που είναι όλες οι βασικές πληροφορίες που θέλουμε να έχετε μαζί σας για να τις δείτε με την ησυχία σας. Θα πω όμως 2-3 πράγματα για το πόσο σημαντικό είναι το έργο που επιτελείται, που επιτελέστηκε αυτά τα 10 χρόνια για τον τόπο. Θα πω λοιπόν ότι για το περιβάλλον του τόπου είναι τόσο σημαντικό γιατί αρχίσαμε από το μηδενική συμμετοχή του κόσμου, να μην ξέρει καν τι σημαίνει διαλογή στην πηγή, να έχουμε μια συμμετοχή σήμερα στις περιοχές που δραστηριοποιείται το σύστημα της τάξης του 55%. Από μηδενική ανακύκλωση το 2006 φτάσαμε μέχρι το 2004
στους 45.000 τόνους συσκευασία που ανακυκλώθηκε, που είναι περίπου η μισή συσκευασία που τοποθετείται στην κυπριακή αγορά. Σαν πρόεδρος του Ομίλου Ινοφίλων, εμείς προσπαθούμε εδώ και αρκετά χρόνια περισσότερα από ότι εσείς να προβάλλουμε όσο το δυνατόν καλύτερα το κυπριακό κρασί. Σήμερα έχουμε ξεκινήσει με ένα μοσκάτο, όπως έχετε δει, έναν ημί αφρόδες. Θα προτιμούσα να ήταν ξηρό, ήταν ελαφρώς γλυκό. Ξεκινούμε όμως το πρώτο πιάτο, το οποίο έχουμε επιλέξει μαζί με τον σεφ του χώρου και έχουμε επιλέξει ένα ξυνιστέρι, το οποίο είναι πετρίτης του Ινοβίου Κυπέρου. Ο κύριος Δημήτρης Παπαδόπουλος για την εταιρεία Αλφα Παπαδόπουλος & Sons Limited. Ο κύριος Σοκράτης Μιχαηλίδης για την Ανδρέου Παρασκευαίδης Enterprises Limited. Ο κύριος Δημήτρης Μισκουρίδης για την εταιρεία Ambrosia Oils Limited. Ο κύριος Τάσος Ζορπάς για την εταιρεία Αλφα Ζορπάς και Limited. Να παραμείνουμε Χαραλαμπίδης Χρήστης Limited, Chris Hashem Curry Limited, Χριστοδουλίδης Brothers Limited, Corina Snacks Limited, Cyprus Pharmaceutical Organization Limited. Ο κύριος Νόγερ Τιέρι για το Chris Hashem Curry Limited. Ο κύριος Ζήνων Μαρκίδης για τη Χριστοδουλίδης Brothers Limited. Κύριος Νίκος Μακρύς για Corina Snacks Limited. Κύριος Πανίκος Βασιλείου για Cyprus Pharmaceutical Organization Limited. Ευχαριστούμε τον κύριο Υπουργό. Παρακαλώ να προσέλθει ο πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου της Green Dot, Μιχάλης Πανός. Καΐδης. Η κυρία Άννα Διογένους για τη Apple Limited. Ο κύριος Νίκος Σαρής για Ebrica Limited. Ο κύριος Γιαννάκης Μάτσης για George Χαραλάμπους Limited. Ο κύριος Μιχάλης Ανετσίδης για Kazan Carton Industry Limited. Η επόμενη Εύη Παπαδοπούλου για Kean Soft Drinks Limited.
Η κυρία Κάλια Πατσά, Γιαλανίτης Bros Limited. Ο κύριος Λεωνίδας Πατριώτης, Λέο Πατριώτης Limited. Ο κύριος Χριστάκης Σεργίδης, Μετοχεμή Limited. Ο κύριος Πανίκος Κανάρης, MPM Distributors Limited. Ο κύριος Γιώργος Ιεροδιακόνου, Φώτος Φωτιάδης Breweries Limited. Ο κύριος Παναγιώτης Παπαφιλίππου, Παγωτά Παπαφιλίππου και Πατησέρη Παναγιώτης Limited. Η κυρία Λίκη Μιμιλίδου, Τέτραπακ Ελλάς. Ο κύριος Τίνος Χαραλάμπους, Διαβάσος Ηλιάδης Limited. Ο κύριος Μάριος Τσακής, για Κυπριακό Εμπορικό και Βιομηχανικό Επιμελητήριο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν απόψε μαζί μας. Καλό σας βράδυ.